Το νεκροταφείο των Αγγιοπλαστών, ένα παράθυρο στην αρχαία Αθήνα. Ο κεραμικός. Αυτό το όνομα ψιθυρίζει μνήμες από αρχαίες τέχνες και ηχεί με τις ιστορίες γενιών περασμένων. Στημένος λίγο έξω από την πολύβουη καρδιά της σύγχρονης Αθήνας, ο αρχαιολογικός χώρος του κεραμικού είναι μια πύλη σε μια άλλη εποχή. Αυτή ήταν κάποτε η γειτονιά των Αγγιοπλαστών, ένα μέρος όπου οι καμίνοι έκαιγαν και ο πυλός μεταμορφωνόταν σε αντικείμενα όμορφα και χρήσιμα. Αλλά ο κεραμικός είναι κάτι πολύ περισσότερο από μια αρχαία βιομηχανική ζώνη. Είναι μια απέραντη νεκρόπολη, μια πόλη των νεκρών που κρατά τις ιστορίες των Αθηναίων από χιλιετίες. Εδώ, ανάμεσα στα ερείπια και τις σιωπηλές πέτρες, μπορούμε να δούμε την εξέλιξη ενός από τους πιο σημαντικούς πολιτισμούς του κόσμου. Καθώς περπατάμε στα σκονισμένα μονοπάτια του κεραμικού, περπατάμε στα χνάρια πολιτικών και φιλοσόφων, καλλιτεχνών και τεχνητών. Οι ιστορίες τους είναι χαραγμένες στο μάρμαρο και γραμμένες στα ταφικά μνημεία που πλησιώνουν τον αρχαίο δρόμο. Κάθε σπασμένη κολόνα και φθαρμένη επιγραφή ψιθυρίζει για ζωές που έζησαν, αγάπες που χάθηκαν και θριάμβους που γιορτάστηκαν. Ο κεραμικός είναι μια απόδειξη της διαχρονικής δύναμης του παρελθόντος να φωτίζει το παρόν. Μας επιτρέπει να συνδεθούμε με την ανθρωπιά όσων ήρθαν πριν από εμάς, υπενθυμίζοντάς μας ότι και αυτοί έζησαν, αγάπησαν και θρήνησαν όπως εμείς σήμερα. Στην ησυχία αυτού του αρχαίου νεκροταφείου, είμαστε προσκεκλημένοι να σκεφτούμε το πέρασμα του χρόνου και την εφήμερη φύση της δικής μας ύπαρξης. Ο κεραμικός είναι ένας τόπος ήσυχης περισυλλογής, όπου οι ψίθυροι της ιστορίας αναμειγνύονται με τους ήχους της σύγχρονης πόλης. Είναι ένα μέρος όπου το παρελθόν δεν είναι μια μακρινή ηχό, αλλά μια ζωντανή παρουσία που συνεχίζει να διαμορφώνει την κατανόησή μας για τον κόσμο. Ας εξερευνήσουμε μαζί τα μυστικά του και ας αποκαλύψουμε τις ιστορίες που είναι θαμμένες κάτω από το ηλιόλουστο έδαφος του. Από ταπεινές αρχές, ο κεραμικός στην προϊστορική και αρχαϊκή Αθήνα. Πολύ πριν από τις δόξες της κλασικής εποχής, ο κεραμικός ήταν ήδη ένας τόπος ζωής και βιομηχανίας. Ακόμα και στην νεολιθική περίοδο, οι όχθες του ποταμού Ηριδανού που διέρεε την περιοχή παρήχαν εύφορο έδαφος για πρώιμους οικισμούς. Όστρακα αγκίων που ανακάλυψαν οι αρχαιολόγοι παρέχουν απτά στοιχεία για αυτούς τους πρώτους κατοίκους. Καθώς οι αιώνες περνούσαν και η Αθήνα μεγάλωνε σε μέγεθος και σημασία, ο κεραμικός αναδύθηκε ως κέντρο παραγωγής των όμορφων κεραμικών που θα έκαναν την περιοχή διάσημη. Το ίδιο το όνομα κεραμικός αντανακλά αυτήν την ιστορία, προερχόμενο από την ελληνική λέξη για τον Αγγιοπλάστη. Εδώ, έμπειροι τεχνίτες δούλευαν ακούραστα, τα έξυπνα δάχτυλά τους διαμόρφωναν τον πυλό σε αγγεία όλων των σχημάτων και μεγεθών. Ο αέρας θα ήταν γεμάτος με τη μυρωδιά του καπνού από τα καμίνια και τον ρυθμικό ήχο των εργαλείων. Αυτά τα ταπεινά εργαστήρια παρήγαγαν όχι μόνο καθημερινά αντικείμενα, αλλά και εξαιρετικά έργα τέχνης. Αγγεία διακοσμημένα με περίπλοκες σκηνές από τη μυθολογία και την καθημερινή ζωή μας, παρέχουν πολύτιμες ματιές στις πεποιθήσεις και τα έθιμα της αρχαϊκής Αθήνας. Οι αγγιοπλάστες του κεραμικού δεν ήταν μόνο έμπειροι τεχνίτες, αλλά και έξυπνοι έμποροι. Τα προϊόντα τους ήταν περιζήτητα, διακινούνταν σε όλη τη Μεσόγειο και μετέφεραν το όνομα της Αθήνας παντού. Αυτή η ακμάζουσα βιομηχανία έφερε ευημερία στην περιοχή, θέτοντας τα θεμέλια για τη μελλοντική οικονομική και πολιτιστική κυριαρχία της πόλης. Καθώς θαυμάζουμε την λεπτή τέχνη ενός ζωγραφισμένου αγγείου ή περνάμε τα δάχτυλά μας πάνω στην λία επιφάνεια ενός ποτηριού, αγγίζουμε την κληρονομιά αυτών των αρχαίων τεχνητών. Η άνοδος της πόλης, ο κεραμικός στην κλασική περίοδο. Με την αυγή της κλασικής περίοδου, η Αθήνα αναδύθηκε ως μια εξέχουσα δύναμη στον ελληνικό κόσμο. Αυτή η εποχή άνευ προηγουμένου πολιτικών, οικονομικών και πολιτιστικών επιτευγμάτων άφησε το σημάδι της στον κεραμικό. Δεν ήταν πια απλώς μια γειτονιά αγγιοπλαστών. Η περιοχή εξελίχθηκε σε μια βασική στρατηγική τοποθεσία. Ήταν εδώ το 478 που ο Θεμιστοκλής, ο Αθηναίος πολιτικός και στρατηγός, διέταξε την κατασκευή ενός νέου τείχους της πόλης. Χτισμένα μετά τους καταστροφικούς Περσικούς πολέμους, τα Θεμιστόκλια τείχη ήταν σύμβολο της αθηναϊκής ανθεκτικότητας και απόδειξη της αποφασιστικότητας της πόλης να υπερασπιστεί τη νεοαποκτηθήσα δύναμή της.
Ο κεραμικός που βρισκόταν στα όρια της πόλης και δίπλα στο σημαντικό δρόμο προς το λιμάνι του Πειραιά ήταν ένα κρίσιμο μέρος αυτής της αμυντικής στρατηγικής. Τα τείχη, που κατασκευάστηκαν βιαστικά από οποιαδήποτε διαθέσιμα υλικά, ενσωμάτωσαν υπάρχουσες δομές, συμπεριλαμβανομένων πολλών ταφικών μνημείων. Αυτή η πράξη σκοπιμότητας, αν και ίσως ακούγεται περίεργη στις σύγχρονες ευαισθησίες, αντανακλά τις πρακτικές πραγματικότητες του πολέμου και τη σημασία που δόθηκε στην προστασία της πόλης. Παρά το νέο του ρόλο ως οχυρωμένο σύνορο, ο κεραμικός παρέμεινε ενεργό νεκροταφείο καθ' όλη την κλασική περίοδο. Στην πραγματικότητα, ήταν κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου που το νεκροταφείο έφτασε στη μεγαλύτερη έκτασή του. Τα ταφικά μνημεία έγιναν όλο και πιο περίτεχνα. Μια αντανάκλαση τόσο του πλούτου της πόλης, όσο και της σημασίας που έδινε η αθηναϊκή κοινωνία στην τιμή των νεκρών. Αγάλματα περήφανων πολεμιστών, γυναικών που θρηνούσαν και ευγενών οικογενειών στέκονταν φρουροί κατά μήκος του δρόμου, οι μαρμάρινες μορφές τους διακήρυταν τις αρετές και τα επιτεύγματα αυτών που μνημόνευαν. Ανακαλύπτοντας ξανά το παρελθόν, ο κεραμικός στη σύγχρονη εποχή. Με το πέρασμα των αιώνων ο κεραμικός ερειπώθηκε. Τα κάποτε μεγαλοπρεπή μνημεία γκρεμίστηκαν από σεισμούς, διαβρώθηκαν από τα στοιχεία της φύσης και θαύτηκαν αργά κάτω από στρώματα λάσπης και συντριμιών. Κι όμως, ακόμη και καθώς η πόλη άλλαζε χέρια και αυτοκρατορίες ανέβαιναν και έπεφταν, ο κεραμικός κρατούσε γερά τα μυστικά του, περιμένοντας τη στιγμή που οι ιστορίες του θα ξαναλέγονταν. Αυτή η στιγμή ήρθε τον 16ο αιώνα με τη γέννηση της σύγχρονης αρχαιολογίας. Εμπνευσμένοι από μια ανανεωμένη γοητεία με το κλασικό παρελθόν, μελετητές και εξερευνητές κατέβηκαν στην Αθήνα, πρόθυμοι να ξεθάψουν τους κρυμμένους θησαυρούς της. Ο κεραμικός, με την δελεαστική υπόσχεση αρχαίων τάφων και ξεχασμένων αριστουργημάτων, αποδείχθηκε ακαταμάχητος. Οι ανασκαφές που ξεκίνησαν στα τέλη του 19ου αιώνα και συνεχίζονται μέχρι σήμερα, έχουν αποκαλύψει τον εκπληκτικό πλούτο και την πολυπλοκότητα του χώρου. Ο κεραμικός αναγνωρίζεται τώρα ως ένας από τους σημαντικότερους αρχαιολογικούς χώρους στην Ελλάδα. Είναι ένα μέρος όπου οι επισκέπτες μπορούν να γυρίσουν πίσω στο χρόνο και να ζήσουν από πρώτο χέρι το μεγαλείο της αρχαίας Αθήνας. Τα σχολαστικά ανασκαμμένα ερείπια των τυχών της πόλης, τα εργαστήρια των αγκιοπλαστών και το απέραντο νεκροταφείο προσφέρουν ένα μοναδικό παράθυρο στην καθημερινή ζωή, τις πεποιθήσεις και τα καλλιτεχνικά επιτεύγματα του αθηναϊκού λαού. Αλλά ο κεραμικός είναι κάτι περισσότερο από μια συλλογή ερειπίων. Είναι ένα μέρος ζωντανό με τη σιχώ του παρελθόντος, όπου οι ιστορίες των νεκρών συνεχίζουν να αντιχούν στους ζωντανούς. Καθώς περιπλανιόμαστε στους σιωπηλούς δρόμους και στεκόμαστε μπροστά στις φθαρμένες ταφόπλακες, μας θυμίζει τη διαζώσα δύναμη της ανθρώπινης σύνδεσης και τα διαχρονικά θέματα της αγάπης, της απώλειας και της μνήμης που μας ενώνουν διαμέσου των χιλιετιών. Ο κεραμικός είναι μια απόδειξη της διαχρονικής δύναμης του παρελθόντος να φωτίζει το παρόν και ένα μέρος που πρέπει να δει όποιος θέλει να ξετυλίξει τα μυστήρια της αρχαίας Αθήνας.